Μεγάλο bounce είχαμε από το Bitcoin από τις 63.400 προς τις 68.000. Δείχνει δύναμη το Bitcoin και ήρθε η ώρα να αναλύσουμε αν θα βλέπουμε τις 70 και 72.000 ή ακόμα και all time high. Crypto Conclave και στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε μια ενημέρωση της αγοράς. Αρχικά ξεκινάμε πάντα με Bitcoin για να δούμε πού οδεύει η αγορά γενικότερα. Και στο τελευταίο βίντεο είχαμε μείνει στο σημείο που είχαμε αναλύσει πώς μπορούμε να δούμε τη δύναμη ενός trend με το Fibonacci Retracement και είχαμε πει ότι το πρώτο σημείο στο οποίο μπορεί να κάνει bounce το Bitcoin σε συνδυασμό με το σημείο στήριξης είναι οι 63.400. Είχα αναφέρει και σε μετέπειτα update ότι φτάσαμε πλέον σε αυτό το επίπεδο και αυτό που θέλουμε ως θετικό σενάριο θα είναι να κρατηθεί η στήριξη στις 63.400. Και γενικά από άποψη trading αυτό το σημείο αποτελούσε ένα πολύ διελαστικό trade με downside του τύπου 1,7%, ενώ το upside είναι κοντά στο 8%. Έχει πολύ καλό risk to reward ratio το συγκεκριμένο trade. Και έχουμε δει ένα πολύ δυνατό bounce από το Bitcoin. Το γεγονός ότι βλέπουμε τέτοιο bounce στο επίπεδο αυτό 0,382 σε συνδυασμό με το επίπεδο στήριξης μου δείχνει ότι το Bitcoin έχει δύναμη. Αυτό το uptrend που σχηματίζεται έχει δύναμη και θεωρώ πως οδεύουμε προς τις 70.000 σε πρώτη φάση, το οποίο πέρα από σημείο αντίστασης είναι και ένα ψυχολογικό σημείο, είναι 70.000, δεν είναι ένα τυχαίο επίπεδο. Από το πολύ δυνατό bounce που κάναμε εδώ, σύντομα θα βρεθούμε κοντά σε 70.000. Όσον αφορά τα Bitcoin ETFs, τις τελευταίες μέρες έχουμε λίγο κοκκίνισμα, αλλά είναι μικρό συγκριτικά με τις προηγούμενες μέρες που είχαμε πολύ μεγάλες αγορές. Όσον αφορά το Mt. Gox, που έχουμε αναφέρει και σε πολλά βίντεο, περιληπτικά αν κάποιος δεν το έχει ξανακούσει, πρόκειται για ένα ανταλλακτήριο που κατέρευσε, όπως είχε καταρρεύσει το FTX, αλλά παλιότερο και πλέον έχουν μπει δικηγόροι στη μέση με σκοπό να επιστραφούν οι καταθέσεις των χρηστών. Και έχουν αρχίσει να γίνονται όντως οι επιστροφές, 39% ολοκληρωμένες, μένουν ακόμα 5,4 δις. Σήμερα έχουμε 27 Ιουλίου, 25 Ιουλίου ξεκίνησαν να γίνονται οι τελευταίες επιστροφές μέχρι να ολοκληρωθούν. Στο κομμάτι του Ethereum ETF βλέπουμε εδώ, βγάζουν πάνω στη Wall Street για το Ethereum ETF. Στην πρώτη μέρα είδαμε 107 εκατομμύρια να ρέουν προς τα Ethereum ETF, θετικά τα inflows, όμως συνολικά αυτή τη στιγμή τα Ethereum ETF είναι μείον. Έχουμε outflows τα οποία είναι αρνητικά. Είχαμε όμως παρόλα αυτά 1 δισεκατομμύριο σε volume. Το volume είναι πολύ σημαντικό. Σημαίνει ότι υπάρχει όγκος συναλλαγών και όταν υπάρχει όγκος συναλλαγών υπάρχουν ευκαιρίες για trades. Στη συνέχεια στη Ρωσία από την αρχή του Σεπτέμβρη ξεκινάει μια νομοθεσία που περάστηκε έτσι ώστε να νομιμοποιηθεί πλέον το Bitcoin mining αλλά και οι συναλλαγές με κρύπτο για διεθνείς ανταλλαγές. Γενικά η Ρωσία δεν έχει υπάρξει σε βάθος χρόνου πάντα ευνοϊκή απέναντι στα κρυπτονομίσματα, αλλά με βάση τα sanctions που έχουν υποστεί θεωρώ ότι αναγκάζονται κατά μία έννοια να ενστερνιστούν τα κρυπτονομίσματα τα οποία προσφέρουν ελευθερία συναλλαγών, με εξαίρεση όμως κάποια ελεγχόμενα όπως είναι το USDC και το USDT, τα οποία για όσους δεν το ξέρουν μπορούν να μπλοκαριστούν οι συναλλαγές συγκεκριμένων χρηστών. Αν παράδειγμα έχει διαπράξει κάποιος έγκλημα, μπορεί η εταιρεία που βγάζει το USDC σε συνεργασία με τις αρχές να παγώσει το USDC ενός συγκεκριμένου χρήστη, ενδεχομένως να μπορούσε να γίνει το ίδιο από άποψη sanctions, δηλαδή η Circle σε συνεργασία με αρχές να μπλοκάρει όσο το δυνατόν περισσότερους Ρώσους που κρατάνε USDC. Το ίδιο θα μπορούσε θεωρητικά να γίνει και για το USDT. Έχουν και αυτή την ίδια δυνατότητα που έχει το USDC. Τα stablecoins γενικά είναι πιο ελεγχόμενα από τα υπόλοιπα κρύπτο όπως το Bitcoin, το Ethereum και το Solana. Μετά βλέπουμε Αυστραλιανή τράπεζα βγάζει ανακοίνωση στους χρήστες της ότι ξέρεις κάτι, δεν μπορείς να αγοράσεις κρύπτο πλέον και το κάνουμε για το καλό σου, για να σε προστατέψουμε. Με το καλημέρα. Scams υπάρχουν σε όλο τον κόσμο, όχι μόνο στα κρυπτονομίσματα. Οπότε, de facto, να αποκλείς από τους χρήστες μιας τράπεζας τη δυνατότητα να κάνουν τις συναλλαγές που αυτοί θέλουν, αν θέλουν να τα χάσουν όλα σε κρύπτο δικαίωμά τους, τους αφαιρείς ένα κομμάτι της ελευθερίας τους. Καταλαβαίνουμε γιατί χρειάζονται τόσο πολύ τα κρύπτο. Η δημοκρατικοποίηση των συναλλαγών είναι κάτι πολύ σημαντικό. Με τα κρύπτο, κανείς δεν μπορεί να ελέγξει το δικαίωμά σου στο να κάνεις συναλλαγές. Με τις τράπεζες όμως γίνεται για τον οποιοδήποτε λόγο, αν θελήσουν εκείνοι. Θέλησαν μια μέρα να αποκλείσουν τις συναλλαγές με κρύπτο. Και ένα ακόμα ενδιαφέρον νέο στο κομμάτι του TON. Το TON είναι το νόμισμα το οποίο είναι φτιαγμένο από το Telegram και έχει γενικά χρηστικότητα μέσα από την πλατφόρμα του Telegram με 900 εκατομμύρια χρήστες by the way. Βγάζει ένα future το οποίο θα σου δίνει τη δυνατότητα να κάνεις gasless συναλλαγές, δεν θα χρειάζεσαι TON.
θα μπορείς να καλύψεις το κόστος των συναλλαγών με USDT. Είναι όμως ένα ευχάριστο βήμα γιατί κάνει την εμπειρία χρήσης ευκολότερη και γενικά έχει πολύ ενδιαφέρον το TON ως δίκτυο γιατί έχει μια πολύ μεγάλη μερίδα χρηστών την οποία προσπαθούν με τρόπους σαν αυτόν, γκάσλες συναλλαγές, να κάνουν την εμπειρία χρήσης τόσο εύκολη μέσα από την εφαρμογή. Κατά την άποψή μου, θεωρώ ότι θα είναι σε θέση στο μέλλον το Telegram να ανταγωνιστεί γίγαντες όπως το App Store της Apple και το Play Store της Google. Δηλαδή, θα είσαι μέσα στο Telegram και θα μπορείς να κατεβάσεις διάφορες πλατφόρμες, εφαρμογές, να πληρώνεις για τις ειδήσεις σου, να πληρώνεις για πρόσβαση σε συγκεκριμένα groups, όλα μέσα από το blockchain του TON. Κάτι το οποίο σε βάθος χρόνου θα φάει από το μερίδιο αγοράς από Google και από Apple και είναι μια πολύ καλωστημένη ιδέα και μην ξεχνάμε ότι οι δημιουργοί του TON είναι δύο αδέρφια. Είχαν φτιάξει και το VK που είναι το πιο πετυχημένο social media στη Ρωσία αυτή τη στιγμή. Είχαν αναγκαστεί τότε να το πουλήσουν και έτσι στη συνέχεια έφτιαξαν το Telegram που έχει την επιτυχία που βλέπουμε σήμερα. Κάνε ένα like και ένα subscribe για να μας ευνοήσει ο Θεός και αλγόριθμους του YouTube. Και αν θες παραπάνω ενημερώσεις όσον αφορά crypto, NFTs και DeFi, μπες στο κανάλι μου στο Telegram, όπου ποστάρω σε καθημερινή βάση ενημερώσεις και χρήσιμες πληροφορίες. Κονκλάβε μονονικά, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.